Thax Lime, θα ήθελα να σε ρωτήσω το εξής. Capital Music, τι έχετε το 2026? Πολλά πράγματα, σταμάτα τα release, πολλή δουλειά, πολλοί καλλιτέχνες, νέοι καλλιτέχνες, υποσχόμενοι, πολλά. Εσύ από πιο έμπειρος που είσαι, τι συμβουλές τους δίνεις? Να είναι ο αυτός τους, να δουλεύουν πολύ. Όπως είχε πει και ο Chris, ρε φίλε, δεν θα το κάνει κανένας για αυτούς άμα δεν το κάνουν μόνοι τους. Με τον Press, πώς σκέφτηκε το feat? Μπρο, τον Press τον έβλεπα πριν μπει Capital. Πριν μπει. Και μ' άρεσε πάρα πολύ. Μπήκε, τα είπαμε, ταιριάξαμε και. Φαντάζομαι το 2026 ερχόσαστε όλοι να τα γιώσετε σαν ομάδα. Θα μου πεις λίγο για το Capital Music Album που προετοιμάζετε? Πολύ λίγο. Μπρο, είμαι full καυλωμένος με αυτό, να σου πω την αλήθεια. Έχω ακούσει μερικά tracks, αυτά που είναι έτοιμα μέχρι στιγμής, αυτά που έρχονται. Θα γουστάρετε πολύ, ήταν αυτό που έλειπε. Όλες οι συνεργασίες που κάνεις, πιστεύεις ότι αξίζει να δίνεις την ευκαιρία και σε newcomers που είναι σωστοί? Συνεργασίες. Και συνεργασίες. Ρε φίλε, εφόσον είναι ο αυτός το άλλος, ρε φίλε, και γουστάρει, κατάλαβες, είναι σοβαρός, ναι. Γαμό. Φουλ. Χάρηκα Slime, πολύ. σε ευχαριστούμε. Σλετ.